Γεια! Ώστε δεν είστε σίγουροι πώς καταλήξετε σε αυτήν την ιστοσελίδα ή ποιος σας την πρότεινε. Αλλά αν δώσετε σημασία και ακούσετε προσεκτικά, θα σας προσφέρω κάτι δωρεάν, το οποίο θα αλλάξει τη ζωή σας άμεσα μέσα σε μία νύχτα. Καθώς παρακολουθείτε το βίντεο μου, αυτό υποδεικνύει ότι ενδιαφερόσαστε να βγάλετε χρήματα διαδικτυακά. Θέλετε το μεγάλο αρχοντικό, τα ακριβά αυτοκίνητα και το σημαντικότερο, έναν τραπεζικό λογαριασμό σαν το δικό μου? Εάν αυτό μοιάζει με όνειρο που ποτέ δεν θα πραγματοποιηθεί, τότε χρειάζεται να δώσετε σημασία σε αυτό που πρόκειται να πω. Πρόκειται να σας προσφέρω τις εμπορικές στρατηγικές τεχνικές μου δωρεάν, που θα σας επιτρέψει να αρχίσετε να βγάζετε χρήματα όπως αυτά σήμερα. Πρόκειται να σας φανερώσω ένα μυστικό και να σας δείξω πώς το έκανε αυτός ο κόσμος. Ξεχάστε PPC, CEO, Media Buys και οτιδήποτε σας λένε οι διαδικτυακοί απατεώνες πως θα σας κάνει πλούσιους. Ξεχάστε marketing άρθρων, ανέβασμα βίντεο, χρήση ιστολογίων Facebook και Twitter. Στην πραγματικότητα, ξεχάστε όλα τα άλλα. Παρασυρθήκατε από αυτούς τους διαδικτυακούς απατεώνες. Στην πραγματικότητα όμως, βγάλατε ποτέ έστω ένα cent από τις πλεκτάνες στο παρελθόν. Λοιπόν, είμαι βέβαιος πως το βιώσετε αυτό προσωπικά και πως τώρα γνωρίζετε πως αυτοί οι γκουρού ενδιαφέρονται μόνο για τον εαυτό τους. Έχετε δει αυτά τα αμφίβολα βίντεο με κάποιον που παριστάνει πως έβγαλε τα εκατομμύρια του από αυτές τις αμφίβολες διαδικτυακές απάτες, χρησιμοποιώντας ένα μαγικό λογισμικό marketing ενός μόνο κουμπιού. Και τώρα ο ηθοποιός θέλει να σας πουλήσει αυτό το σύστημα πλουτισμού για $35. Φυσικά από τα βάθη της καρδιάς του. Ή μπορεί να είδατε επίσης εκείνα τα αμφίβολα βίντεο που παριστάνουν πως διαλέγουν κάποιον στην τύχη σε ένα εμπορικό κέντρο και μετατρέπουν αυτούς τους αμφίβολους χαρακτήρες σε εκατομμυριούχους μέσα σε ώρες. Ξέρετε πως όλα αυτά είναι βλακίες και πως αυτό πρέπει να σταματήσει. Αυτοί οι απατεώνες βγάζουν τα χρήματά τους μόνο πουλώντας τα ανέντιμα αυτά μαθήματα, τσάρταμα από εσένα και εμένα. Χρειάζεται να ξεχάσετε τις απάτες και τα ψέματα, είπαν τους ηθοποιούς, ψεύτικα στιγμιότυπα εικόνων και να αρχίσετε με κάτι πολύ νέο, συναρπαστικό και που μπορεί πράγματι να δουλέψει. Καθώς δουλεύει μέρα νύχτα να πληρώσετε τους λογαριασμούς σας και ακόμα να μάθετε την πιο ενδιαφέρουσα πληροφορία για εσάς, καθώς πρόκειται να σας δώσω πρόσβαση στο σύστημά μου 100% δωρεάν. Αφού εισάγετε τη διεύθυνση του email σας, δεν θα προσπαθήσω να σας εξαπατήσω με καμία γλυκανάλατη φουσκωμένη ευκαιρία ή να σας πω πως χρειάζεται να αγοράσετε κάποιο άχρηστο προϊόν για να λάβετε την εμπορική μου στρατηγική. Θα σας δώσω πρόσβαση στην εμπορική μου στρατηγική αμέσως. Ακριβώς, δεν θα σας πουλήσω τίποτα. Θα λάβετε τον πλήρη βήμα προς βήμα οδηγό μου στο πώς να βγάλετε κέρδος με αυτή στα επόμενα 5 λεπτά. Τι περιμένετε? Θυμηθείτε, το σύστημά μου είναι δωρεάν. Καταχωρήστε το email σας πιο κάτω.